Είμαστε σε ένα ακόμα preview του κινητού που έχουμε στη διάθεσή μας, Sony Xperia SP, το οποίο είναι ένα καινούριο μοντέλο που κυκλοφορεί στην αγορά στην τιμή των 300. Στο Scrooge μπορείτε να το βρείτε και φθηνότερα. Ας ανοίξουμε τη συσκευούλα να δούμε. Βλέπουμε Mobile Bravia Engine 2, NFC, Android, Exmor RS αισθητήρα στην πισίνη κάμερα του κινητού, PlayStation Certified, το οποίο μπορείτε να συνδέετε το PlayStation 3 ή το PlayStation 4 ή το PlayStation Vita ή το Portable, το PSP με το κινητό και να παίζετε στην οθόνη. Επιπλέον 4,6 οθόνη, 16 εκατομμυρίων χρωμάτων, 8 MP κάμερα, διπύρινο επεξεργαστή στο 1,7 και επιπλέον η οθόνη μπορεί να αναλύσει, να έχει ανάλυση ως 720p High Definition. Ας ανοίξουμε λοιπόν τη συσκευή. Βλέπουμε, ανοίγοντας τα πρωτάκια, βλέπουμε τον φορτιστή USB. Τα ακουστικά άσπρου χρώματος όπως είναι και το κινητό. Ας τα ανοίξουμε να τα δούμε λίγο. Βλέπετε ιδανικά 3,5 mm jack η υποδοχή, USB cable για να φορτίζει το κινητό μέσω του φορτιστή. Επιπλέον μπορείτε να το φορτίσετε σε laptop ή να περάσετε τα δεδομένα σας σε tablet ή υπολογιστές. Βλέπουμε τα χειρίδια manuals, οδηγός εκκίνησης στη ξένη γλώσσα και άλλα κλπ, τα οποία σχεδόν ποτέ δεν το διαβάζουμε. Βλέπουμε ότι μας προσφέρει ένα ειδικό συνθετικό υλικό για να καθαρίζουμε την οθόνη του κινητού, όπως αυτό που έχω στη διάθεσή μου. Βλέπουμε εδώ το κινητό, το U είναι αυτό και το καθαρίζεις. Ας δούμε τώρα το Xperia SP, το βγάζουμε από τη ζελατίνα. Βλέπουμε κομψό σχεδιασμό, αλουμίνιο στο πάνω μέρος του κινητού, άφοβο αν πέσει δεν πιστεύω να σπάσει. Βλέπουμε NFC, 8 MP, στερεοφωνικό ένα ακουστικό για να ακούτε τη μουσική σας, LED flash, 3,5 mm jack υποδοχή για ακουστικά, μπροστινή κάμερα 2,3. Το μεγάφωνο βρίσκεται στο κάτω μέρος, ενώ σε άλλες συσκευές όπως το E ή το U που έχω εδώ στη διάθεσή μου βρισκόταν στο πάνω μέρος. Τώρα το βρίσκουμε στο κάτω για να μπορείτε να ακούτε όταν μιλάτε, καθώς μιλάτε. Ας ανοίξουμε τη συσκευή να δούμε τι λέει. Ανοίξαμε τη συσκευή, βάζουμε τον κωδικό. Ανοίγει, ξεκλείδωμα κάρτα SIM. Ανοίξαμε το κινητό. Βλέπετε τώρα αυτή τη στιγμή το έχουμε σε λειτουργία πτήσης. Όλα εδώ γρήγορα για να μπορείτε να καλείτε και να κάνετε τις κλήσεις σας. Μπορούμε να έχουμε κάποια widgets εδώ με τραγουδάκια, τα σέρνεις, τα αφήνεις. Μπορείς να φέρεις και ας πούμε, έχουμε το Chrome τώρα εδώ. Το φέρνουμε μπροστά, εκεί στην αρχική οθόνη και το βάζουμε σε όποια θέση θέλουμε. Βλέπουμε ότι αν έχει σύνδεση δικτύου μπορεί να μας δείξει και τον καιρό. Ένα πολύ καλό κινητό. Βλέπετε ότι η οθόνη κυλάει ομαλά στις κινήσεις των χεριών. Επιπλέον μπορείτε να χρησιμοποιήσετε γάντια από πάνω και να είναι ακόμη δυνατή η χρησιμοποίηση του κινητού μέσω των γαντιών, παρόλο που η επιφάνεια του χεριού σας θα είναι κάποια χιλιοστά παραπάνω μεγαλύτερη. Ας δούμε κάποιες φωτογραφίες που είναι ήδη αποθηκευμένες στο κινητό, album. Θα δούμε κάποιες που υπήρχαν ήδη στο κινητό. Βλέπετε εδώ τα χρώματα, πώς εναλλάσσεται η κάτω περιφέρεια. Άλλη οθόνη, πάλι νησί. Zoom in, zoom out. Βλέπετε πολύ ομαλή. Βλέπετε τα χρώματα, πόσο ζωντανά είναι. Έχουμε και άλλες φωτογραφίες. Τώρα θα δείξουμε ακόμα περισσότερες. Ας δούμε και ένα βιντεάκι
να δούμε τα χρώματα του κινητού, καθώς χρειάζεται περισσότερη υπολογιστική ισχύς. Έχουμε κάποια περασμένα είδη βίντεο. Φορτώνουμε. Ας βάλουμε αυτό το οποίο ήταν ήδη αποθηκευμένο στο κινητό. Δυναμώνουμε κιόλας. Βλέπετε, ακούτε και τη μουσική, το ηχείο. Το προχωράμε λίγο, βλέπετε εδώ το βυθό, φοβερά χρώματα, απίστευτη οθόνη, το Grand Canyon εδώ, φοβερό, multitasking bar, βλέπετε εδώ, φεύγουν οι εφαρμογές μία-μία. Πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά αναλυτικά του κινητού, όπως είναι αποθηκευμένα μέσα στη συσκευή. Πάμε στις ρυθμίσεις. Αποθηκευτικός χώρος. Όπως βλέπετε είναι 8 GB το κινητό, ενσωματωμένη μνήμη, τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε γύρω στα 6, καθώς έχω περάσει και κάποιες εφαρμογές εγώ από μόνος μου. Να, διαθέσιμο χώρο 3,67. Επιπλέον υπάρχει micro SD δυνατότητα. Ας δούμε λίγο το καπάκι το εσωτερικό μέσα του κινητού. Ανοίγει με απλές κινήσεις, καθώς είναι συνθετικό υλικό πλαστικό το καπάκι, όπως τα περισσότερα μοντέλα της Sony. Όπως βλέπετε εδώ η μπαταρία είναι ενσωματωμένη στο κινητό, 4 GB παίρνει ως 32. Παίρνει τις καινούργιες κάρτες 4G, οι οποίες είναι micro SD μικρές. Ας κλείσουμε το καπάκι για να δούμε. LED flash όπως βλέπετε εδώ, ωραία συμπαγή συσκευή. Κλείνει πολύ εύκολα και ανοίγει το ίδιο εύκολα. Να. Περιμένετε. Πάντα όπως με όλα τα κινητά αντιμετωπίζουμε μια μικρή δυσκολία με τα καπάκια της Sony. Ωραία, το κλείσαμε. Βλέπετε συμπαγής, δεν ακούγεται ήχος. NFC εδώ, τα οποία είναι τα smart tags, τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να βάζετε οποιαδήποτε λειτουργία του κινητού θέλετε να κάνει το ειδικό NFC καπάκι, τα οποία δεν έχουμε αυτή τη στιγμή και μάλλον θα τα δείξουμε σε επόμενο βίντεο. Το κινητό ξεκλειδώνει με μια απλή κίνηση του χεριού. Επιπλέον μπορείτε κατευθείαν να πλοηγηθείτε στις εικόνες κάνοντας το σέρνοντας. Πάει στην οθόνη, βλέπετε εδώ εξωτερικά. Ας βγάλουμε και μια φωτογραφία. LED flash βγάζει φωτογραφίες. Ναι. Διάφορες λειτουργίες της τηλεόρασης, του κινητού, μέσω της κάμερας. Ας δούμε την οθόνη, Mobile Bravia Engine, ισορροπία λευκού, όλα αυτά. Θα δούμε και κάποιες εφαρμογές οι οποίες είναι προεγκατεστημένες στο κινητό. Έχουμε εδώ το Zinio, για να δούμε, φορτώνει. Να επιτρέπετε. Okay. Είναι ένα πρόγραμμα για να κατεβάζεις τραγούδια, το οποίο καθώς δεν έχουμε τώρα σύνδεση στο ίντερνετ δεν είναι δυνατή η σύνδεση. Update, File Commander όπως βλέπετε εδώ, περιοδικά. Το μενού το καινούριο της Sony, το Android, είναι πολύ ευχριστό, μπορείς να ταξινομήσεις. Επιπλέον πατώντας αυτό το κουμπάκι μπορείς να βγάλεις μία-μία τις εφαρμογές ή να τις θέσεις, να τις κλείσεις, μεγάφωνο, το οποίο μπορείς να χρησιμοποιήσεις για να γράψεις κάτι, ό,τι θες. Αυτό ήταν το Sony Xperia SP, θα τα πούμε την επόμενη φορά με κάποιο άλλο μοντέλο, πιθανό Sony, καθώς είμαστε πολύ ευχαριστημένοι από το κινητό.
Ευχαριστώ, καλή συνέχεια, γεια σας.